69 Studio speaking. Τι έγινε ρε? Έψασα αμερικανική βάση. Τι πράγμα? Μου μίλαγε αμερικανικά. Σπίκι μου έλεγε. Ας την πλάκα ρε, άσε να πάρω εγώ, φύγε. Studio speaking. Βασικά να πούμε, υπάρχει κανείς εκεί πέρα που να μιλάει ελληνικά? Λέγεται, ακούω. Βασικά να πούμε, εκεί έχετε ένα ραδιοφωνικό σταθμό, έτσι? Ναι, τι δίσκο θέλετε να σας βάλουμε? Δεν θέλουμε δίσκο ρε αγοράκι. Θέλουμε να αλλάξετε συχνότητα καθότι έχουμε κι εμείς ραδιοφωνικό σταθμό και πέφτετε πάνω μας. It's impossible. Δεν το πιάσα. Λέω βασικά είναι αδύνατο να αλλάξετε εσείς. Τι έγινε? Αδύνατον λέει να αλλάξουμε εμείς λέει. Σωρά. Ναι. Φύγε από εκεί. Studio speaking. Αρβανίτικα ξέρεις? Ποιος είσαι ρε, τι θες? Άλλαξε συχνότητα γιατί θα έρθουμε εκεί φιλάρα να πούμε και θα στα κάνουμε γυαλιά καρδιά. Understand? Άντε πνίξου ρε, άντε πνίξου. Πάνω κράτα με. Τι έγινε ρε? Μου είπε άντε πνίξου. Τι σου είπε? Άντε πνίξου. Με είπε και ρε. Σε είπε ρε? Ναι ρε. Δεν θα τα πάμε καθόλου καλά. Καθόλου κράτα με ρε πάλι, μη μ' αφήσεις. Σε κρατάω. Έτσι μου έρχεται να πούμε στο τηλέφωνο να περάσω έτσι από το σήμα και να πάω και να του χώσω μια σφαλιάρα να φύγει. Όχι ρε, αυτό είναι το τσογλάνι. Έλα λοιπόν. Τι έγινε, τι μου είπε ο Σταμάτης? Στην Καστέλα μας καβαλάνε. Τι μας καβαλάνε ρε, τώρα μας είπαν να πάμε να πνιγούμε. Μόνο αυτό εμένα με είπε και ρε, θα πω μέσα, κράτα με ρε εσύ πάνω. Είπα να πάμε να πνιγούμε. Ναι, με είπε και ρε, κράτα με ρε πάνω, θα τους σκοτώσω. Έχω ένα σχέδιο να εκδικηθούμε. Ρίξτο. Την Παρασκευή κάνουμε πάρτι. Θα πάμε στο πάρτι. Πάρτι. Ναι. Πάρτι. Τι λες ρε, εμένα με είπανε ρε, κράτα με ρε πάνω που θα τους. Κάτσε ρε παιδί μου να σου εξηγήσω. Λέγε. Θα πάμε μέχρι να κουκάρουμε μέσα να τους τα διαλύσουμε. Αυτός είσαι. Μπράβο. Τη μούτζα την παίρνω πίσω. Κάτσε μόνο αδερφέ μου, πολύ σπαστικός. Σταματήστε τώρα τα παιδιαρίσματα. Κουσική. Κανένα τηλεφωνηματάκι. Ξεκίνα με πει εμένα το τσογλάνι. Μη φωνάζεις κοντά στο τηλέφωνο. Καλά, τσογλάνι. Συγγνώμη μπράβο. από εκεί. Πει εμένα. Πάψε τη βαβούρα, ναι. Καλά. Μπέτη, Γκάλτα, τηλέφωνο πάρτο γιατί εγώ θα το βρίσω. Betty Studio 69 λέγεται. Λέγεται μετά. Βασικά να πούμε, υπάρχει εκεί κανένας άντρας για να τον βρίσω, μια και με σένα δεν μπορώ να τσακωθώ. Άραχα τη ηλίθεια. Κατάλαβα τι σου είπανε. Τι, Μαλάκα. με είπανε ηλίθιο. Το ίδιο είναι. Στάθη, ντου. Ντου. Σώτο, ντου. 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 Ντου.